επιτέλους. Πού ήσουνα? Τι έγινε? Παιδιά, δεν πιστέψετε τι έγινε. Καθώς ξεσχόντζα μια παλιά εικόνα, βρήκα ένα γράμμα ενός μελέτη μέσα. Ποιος είναι αυτός? Ποιος μελέτη? Περιμένετε να το ψάξω. Έκανα μελέτη Βασιλείου. Αυτόν λες? Χατζηβασιλείου νομίζω, δεν είμαι σίγουρη. Πάντως ήταν αγωνιστής του 21, πώς λέει το γράμμα. Εδώ λέει ότι ήταν ο πλαρχικός της Επανάστασης του 1821. Ο πλαρχικός του 21! Ναι, γεννήθηκε στα χασιά της Αττικής. Τι? Ναι. Ελάτε να σας διαβάσω το γράμμα. Πάμε γρήγορα. Ξημερώνει ο θειός την 1η Απριλίου. Εγώ, ο μελέτης Χατζής Βασιλείου, γνωστός ο πλαρχηγός των Αθηνών και μέλος της φιλικής εταιρείας, κατεγόμενος από την περιοχή της Χασιάς. Εγώ που κάποτε αξιώθηκα να βρεθώ στα Γεροσόλυμα και έλαβα το Άγιο Βάπτισμα στα νερά του Ιορδάνη, θα μας διηγηθώ το θάμα. Ξυπνάω αλαφιασμένος. Χθες βράδυ, κουρασμένοι καθώς ήμασταν, εγώ και τα παλικάρια μου βρήκαμε πρόχειρο κατάλημα σε τούτο εδώ το ερημοκλήσι. Άξαφνα μια φωνή ακούγεται ως αντίλαλο στο χώρο. «Στα όπλα! Στα όπλα!» Κοιτάω τους άντρες μου, βαθιά κοιμισμένοι. Η φωνή επιμένει. «Στα όπλα! Στα όπλα!» Κοιτάω τη μισοσβησμένη από το χρόνο αγιογραφιά του Αγίου Δημητρού και ξάφνου θωρώ τα χείλη να κινούνται, το ίδιο και τα μάτια. Επαναλαμβάνει. «Στα όπλα! Στα όπλα!» «Άντρες, σηκωθείτε, πρέπει να φύγουμε!» Φωνάζω βιαστικά, σκώντας τα παλικάρια μου. Φορτώνουμε τα τουφέκια στα ζά που είχαμε αφήσει να σταλίζουν και κινάμε για τη Χασιά. Εγώ, ο Χατζή Μελέτης από τη Χασιά, ομολογώ σας. Τις προηγούμενες ημέρες είχα καταφέρει να λάβω το φιρμάνι από την Τουρκιά πως μπορούσα να μαζέψω παλικάρια. Ενίσχυση της φρουράς των Αθηνών τάχατες για να παλέψουμε τον Αλή Πασά που μας απειλεί, τους μήνυσα. Οι Τούρκοι το χάψαν. Σίγουρα βοήθησαν και τα γρόσια που τους έδωκα, αλλά πιο πολύ τα μαντάτα πως πίσω από τις εξεγέρσεις είναι θαρής ο Πασάς των Ιωαννίνων. Ο Παναγίσος Κουζές με βοήθησε πολύ. Με τα γρόσια του πήραμε τουφέκια, για τα γάνια, πιστόλες, καριοφύλες, σπάθες, γιατί κακά τα ψέματα, χωρίς όπλα πως να λαβώσεις τον εχθρό. Ο σεισμός φορτώθηκε σε ένα Ολλανδικό βαπόρι και ξεφορτώθηκε ένα πρωί στο Φάληρο. Αρχικά κρύφτηκε στου Ζαχαρίτσα το σπίτι. Φίλος των Τούρκων μαθές. Ποιος να πονηρευτεί. Τον οπλισμό έπρεπε πάση θυσία να τον πάγω στη Χασιά. Εμείς, οι ξωτάριδες, η αγροτιά των Αθηνών, νογάμε από πόλεμο. Αρματολή άξι. Εδώ μαθές θα παλέψουμε με την Τουρκιά. Βοήθησαν πολλοί, μα πιο πολύ βοήθησαν οι Άγιοι μας. Ξημερώματα λοιπόν μου μείνησε ο Αηδημητρός ο στρατιλάτης, φωνάζοντάς μου να σκοθώ και να πάγω τα όπλα στη Χασιά, όπως και το έκαμα. Αργότερα οι Τουρκαλάδες δοποιημένοι από κάποιον προδότη, ονόματι Γεωργακή, σπεύσανε στο Ξοκλήσι, αλλά δεν βρήκαν κανένα. Σαν σωθήκαμε οι οπλαρχηγοί, μου λέγει ο Πανούσης Μαγουλιώτης. «Μελέτη, αν είχαμε όλοι μας ένα μυαλό, θα είχε ελευθερωθεί ο τόπος». «Σωστά τα λέγεις», τα απαντώ, «μα με τα χρήματα δεν αγοράζεις μυαλά». Σαν πήγα στη Χασιά, μοίρασα τα όπλα στα παλικάρια και ήβρα τον Παναγί το ζωγράφο και του είπα να μου στορίσει τον Αηδημητρό να μου φωνασκεί μες στο Ξοκλήσι. Την εικόνα αυτή κατέχεις αν την ψαχούλεψες καλά. Χατζημελέτης, Απρίλης του 21, ο ελευθερωτής των Αθηνών. Ο πλαρχηγός Μελέτης. Ποιος σημάται το Μελέτη? Εμείς οι μαθητές του 17ου Γυμνασίου Περιστερίου το αφαίρωνε με τη γιορτή μας και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ για την προσφορά. Μελέτης Βασιλείου. Ο πλαρχηγός Μελέτης Βασιλείου γεννήθηκε στη Χασιά το 1778. Υπήρξε μέρος της φιλικής εταιρείας και συνέλαβε ενεργά στην οργάνωση των επαναστατικών δυνάμεων της Αττικής. Με το που ξέσπασε η Επανάσταση το 1821, κατάφερε με έναν διπλωματικό τρόπο να ετοιμάσει ένα ένοπλο σώμα 1000 περίπου ανδρών. Από τα στενά της Οσγιάς, σημερινή Πάρνηθα, άρχισε τις λαιλασίες των τουρκικών χτυμάτων. Στις 25 Απριλίου 1821, ο επαναστατικός στρατός του καπετάν Μελέτη Βασιλείου κατέλαβε σχεδόν χωρίς αντίσταση την Αθήνα και οι Τούρκοι αποτραβήθηκαν στην Ακρόπολη. Περίπου 600 ένοπλοι
κατάφεραν να κυριαρχήσουν σε ολόκληρη την πόλη. Οι Αθηναίοι εξηγήθηκαν στους δρόμους, φώναζαν καλή ανάσταση και Χριστός Ανέστη. Ο καπετάν Μελέτης εγκαταστάθηκε στο διοικητήριο και στις 28 Απριλίου 1821 ύψωσε με επίσημη τελετή τη σημαία της ελευθερίας. Οι Τούρκοι, υποφέροντας από δίψα και στερήσεις, αναγκάστηκαν να υπογράψουν στις 9 Ιουνίου 1822 την παράδοση της Ακρόπολης. Είναι χαρακτηριστικό ότι από τους 2.500 Τούρκους που είχαν κλειστεί στην Ακρόπολη τον Απριλίο του 1821, απέμειναν 1.260 τον Ιούνιο του 1822. Σύμφωνα με τις περιγραφές, οι σκηνές που εκτελήστηκαν κατά την παράδοση της Ακρόπολης ήταν τραγικές. Κατ' εντολή του Μητροπολίτη Διονυσίου, πρώτα ανέβηκαν τουλουμπατζίδες, νερουλάδες, για να μοιράσουν νερό στους παραδοθέτες. Αλλά οι διψασμένοι Τούρκοι έπιναν αχόρταγα με αποτέλεσμα ή να πεθαίνουν ακαριέα ή να χάνουν τις αισθήσεις τους. Από το 1822 μέχρι και το 1825, ο Βασιλείου προβιβάστηκε σταδιακά στους βαθμούς του Πενικόταρχου, του Χιλίαρχου και τέλει του Ταξίαρχου, ενώ παράλληλα συμμετείχε σε πολλές μάχες, ενώ διορίστηκε από τον Γιάννη Κούρα διακατιστής της Αττικής. Η ταπεινή καταγωγή του προκαλούσε σοβαρές αντιδράσεις στους Πεοκρίτους των Αθηνών, που δεν μπορούσαν να αποδεχτούν για αρχηγό ένα τοξάρι. Τελικά, το Μάιο του 1826, ο Μελέτης Βασιλείου δολοφονήθηκε κάτω από μια ελιά από αδελφικό χέρι την ώρα που κοιμόταν. Και όπως αναφέρει ο στρατηγός Μακρυγιάννης στα απομνημονεύματά του, φυσική αυτούργη της δολοφονίας του ήταν η προστή της Αθήνας. Μετά το θάνατό του, η γυναίκα του και ο γιος του εγκατέλειψαν τη Χασιά και κατοίκησαν στο Αστρόπυργο. Τα αδέρφια του συνέχισαν τον αγώνα μέχρι την απελευθέρωση και μάλιστα τιμήθηκαν από τον βασιλιά Όθωνα με το Αργυρούν Αριστείο για την προσφορά του. Της Χασιάς. Ο Μελέτης μάθησε χωρικούς και έκανε το στρατό του. Και γιατί μας έφερες εδώ? Τι λέτε, το φίλουμε κάτι? Μία παρέλαση.